στιγμή που οι φήμες θέλουν την Τζένιφερ Άνιστον και τον Τζάστιν Θερούν να παντρεύονται το καλοκαίρι στην πατρίδα της στην Κρήτη, ο Νίκος Τσιλιμπουνιδάκης βρήκε τον ξάδερφο της χολιγουντιανής ηθοποιού και τον πέρασε από ανάκριση. Αφού μάθαμε ότι η Τζένιφερ Άνιστον αγαπάει την Κρήτη, αγαπάει την πατρίδα της, ψάξαμε να βρούμε συγγενείς της. Είμαστε μια πάρα πολύ μεγάλη οικογένεια Αναστασάκηδες. Όπως λέει ο ξαδερφός της Αντώνης Αναστασάκης, στα Χανιά έχουν ξεκινήσει ήδη τις προετοιμασίες για τον γάμο της χρονιάς. Περιμένουν πώς και πώς να έρθει η μέρα που θα δουν από κοντά το δικό τους παιδί, όπως την αποκαλούν. Μπορείτε να αποτρέψετε το κλέτι που θέλετε. Γιατί να μην ετοιμαζόμαστε. Είναι το πιο διάσημο άτομο στην οικογένεια. Το θα καεί το πελεκούδι, αυτό είναι σίγουρο, δεν το συζητάμε. Έτσι συμβαίνει και με τους απλούς γάμους εδώ στην Κρήτη. Φαντάζομαι τώρα τι θα γίνει με την Τζένιφερ. Οι φήμες θέλουν την Τζένιφερ Άνιστον και τον σύντροφό της Τζάστιν Θερούν να κάνουν μια αναγνωριστική επίσκεψη αστραπή στα Χανιά για τις τελευταίες εκκρεμότητες. Η ημερομηνία του γάμου προς το παρόν είναι επτασφράγη στο μυστικό. Η μάχαιρα να σου βάλω, η ημερομηνία δεν μου λες πότε έρχεται. Όχι, όχι. Να περνάει καλά. Άσχετα αν είναι κριτικός ή δεν είναι κριτικός. Θέλετε όμως να είναι κριτικός ο άντρας. Εμείς το τι θα θέλαμε, σίγουρα θα το θέλαμε. Και ποιος δεν θα το θέλει. Ο πατέρας της Άνιστον, Γιάννης Αναστασάκης, γεννήθηκε στα Χανιά το 1933 και δύο χρόνια μετά η οικογένειά του πήγε στην Αμερική. Αρκετά χρόνια αργότερα ήρθε ο γάμος του με την Νάνσι Μπόου και λίγο αργότερα η Τζένιφερ Άνιστον. Είναι πάρα πολύ απλή, πάρα πολύ απλή, και αυτή και η οικογένειά της δείχνει πάντα ένα ενδιαφέρον για τον τόπο της. Της πήγατε κάποιο δώρο εδώ από την Κρήτη, κάτι? Μαχαίρι και ένα δίσκο με την Κρήτη ζωγραφισμένη. Ο 40χρονος ηθοποιός Τζάστιν Θερού δεν της χαλά χατήρι. Όταν του ζήτησε να ζήσουν την ημέρα του γάμου του στην πατρίδα της, εκείνος της είπε αμέσως ναι. Αν τελικά παντρευτούν στα Χανιά, όλα θα γίνουν παραδοσιακά.